Το ΤΕΙ Καλαμάτας από 7.000 σπουδαστές που είχε έμεινε με 2.000. Είδατε εσείς καμία μεταρρύθμιση προκειμένου να ανακουφίσει το γονιό από το τεράστιο βάρος της παραπαιδείας και των φροντιστηρίων? Δεν καμία μεταρρύθμιση που θα δώσει τη δυνατότητα στα πτυχία που παίρνουν τα παιδιά μας, που τους έχουμε υποθηκεύσει το μέλλον, να μπορούν αυτά τα πτυχία να χτυπήσουν με αξίωση μια πόρτα και να βρουν δουλειά και να μην φυλάνε, με συγχωρείτε, κακουρημένες ποδιές, παίρνοντας κομματικές φραγίδες για να βρουν δουλειά. Εμείς λοιπόν θα ανταλλάξουμε όλα στην παιδεία και θα προχωρήσουμε σε μια μεγάλη μεταρρύθμιση, στηρίζοντας οικονομικά με όλες μας τις δυνάμεις την μεταρρύθμιση αυτή. Και δεσμευτήκαμε για 1 δισεκατομμύριο ευρώ επιπλέον από τον πρώτο κιόλας χρόνο. Δεν σκοπεύουμε όμως έστω και 1 ευρώ να πέσει στο ΓΕΑΔΑ. Θα υπάρξει αξιολόγηση της δουλειάς που γίνεται στα πανεπιστήμια αλλά και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Έτσι ούτως ώστε τα χρήματα του ελληνικού λαού να πιάσουν κυριολεκτικά τόπο.